χθες το βράδυ, όσον αφορά την πόλη του Ηρακλείου, από τις 12 μέχρι τα ξημερώματα, που υπό άλλες συνθήκες θα ήταν, ας το πούμε, μια δροσερή βραδιά, ή τέλος πάντων δεν θα ήταν τόσο αποπνητική ατμόσφαιρα, ο υδράριος δεν έπεσε κάτω από 37 βαθμούς. Ναι, σωστά. Σωστά. Κολλημένος εκεί. Στην Ιεράπετρα ναι, μεν κάνει ζέστη, αλλά ευτυχώς έχει ένα μικρό αεράκι που τουλάχιστον δεν κάνει την ατμόσφαιρα τόσο αποπνητική όσο χθες. Βέβαια, να υπενθυμίσουμε στον κόσμο ότι και σήμερα είναι σε ισχύ το έκτακτο δελτίο. Και σήμερα θα είναι άλλη μια δύσκολη ημέρα. Στο 3 δεν είναι ο δείκτης επικινδυνότητας στο Λασίθι σήμερα? Στο Λασίθι στο 3, αλλά η υπόλοιπη Κρήτη είναι πολύ ψηλός. Στο 4. Φαίνεται ότι από απόψε το βράδυ, τουλάχιστον βλέποντας τα τελευταία μετεωρολογικά στοιχεία και προγνώσεις, φαίνεται από απόψε να δροσίζει και ευτυχώς η αυριανή ημέρα πιθανότατα να είμαστε σε θερμοκρασίες φυσιολογικές για την εποχή. Βέβαια, χρειάζεται ιδιαίτερη προσοχή, διότι εχθές, για παράδειγμα, που ήταν η πρώτη μέρα του έκτακτου δελτίου, είχαμε μια δύσκολη πυρκαγιά στην Κάντανο. Επιχείρησαν 3 ελικόπτερα που, αν δεν ήταν τα ελικόπτερα και το ρώσικο το αεροσκάφος που εδρεύει πλέον στην Ελλάδα και το οποίο είναι σε θέση σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα να καλύψει όλη την Ελλάδα, δεν θα είχαμε, ας το πούμε, την κατάσβεση της φωτιάς με τα αποτελέσματα που είχαμε χθες σε σύντομο χρονικό διάστημα. Ναι, μένουμε τις ζημιές, αλλά δεν μπορώ να κατανοήσω, έχοντας σε ισχύ ένα έκτακτο με τις θερμοκρασίες αυτές, εμένα μου φαίνεται αδιανόητο για να διαβάσει κάποιος, για παράδειγμα, να αποφασίσει εκείνη τη στιγμή να κάψει τα ξερά χόρτα ή να κάνει μια εργασία στην Ήπεθρο ή τέλος πάντων για τους δικούς τους λόγους να παίζει με τη φωτιά. Μου φαίνεται πραγματικά αδιανόητο και θα πρέπει κάποια στιγμή να μάθουμε να σεβόμαστε, να αγαπάμε τον τόπο μας, το περιβάλλον. Ο τόπος αυτός μας έθρεψε, αυτός ο τόπος θα μας συντηρεί και εμάς τις οικογένειές μας. Δηλαδή, το βρήκαμε, ας το παραδώσουμε όπως το βρήκαμε, τουλάχιστον. Σε κάθε περίπτωση, γι' αυτό επιμένω, τονίζω ότι χρειάζεται ιδιαίτερη προσοχή. Είναι δύσκολες ημέρες. Δηλαδή, πολλοί κόσμος, ναι, έχει καταλάβει το τι θέλουμε, τι μηνύματα θέλουμε να περάσουμε και ποια είναι η φιλοσοφία μας. Αλλά υπάρχει κόσμος ο οποίος θα πρέπει να έχει λέξει ένα συνόμο από πίσω. Ερώτηση, έτσι, μια ερώτηση κάνω. Χρειάζεται ιδιαίτερη προσοχή, κύριε Αλουδιεράκη. Επιμένουμε, το τονίζουμε, όποτε μας δοθεί ευκαιρία και σας ευχαριστώ που στηρίζετε την προσπάθεια της περιφέρειας για τις πολιτικές προστασίας. Χρειάζεται προστασία πραγματικά. Μην θρυνήσουμε ανθρώπους, μην φτάσουμε σε σημείο, δηλαδή να θρυνήσουμε και ανθρώπους μαθήματα, είτε από αμέλεια, είτε από δεν ξέρω και εγώ τι. Χρειάζεται προσοχή. Όταν βγαίνουν έκτακτα ή όταν μας καλείται να μεταφέρουμε αυτό που προσπαθούμε να κάνουμε, δεν βγαίνουμε έτσι για να περάσουμε το πρωινό μας, ειλικρινά. Μακάρι να το καταλαβαίναμε όλοι. Γιατί ακόμα και στις απώλειες, εμείς εκείνη την ώρα στεναχωριόμαστε, αλλά στη συνέχεια προχωράμε και δεν αλλάζουμε τακτική και νοοτροπία. Δυστυχώς, αυτή είναι η πραγματικότητά μας. Δεν λέω κάτι ανακαλύπτοντας την Αμερική, αλλά αυτή είναι η αλήθεια. Όχι, σε κάθε περίπτωση. Βέβαια, δεν έχουμε μόνο στην Ελλάδα φωτιά. Στον Καναδά, για παράδειγμα, που χθες καίγεται τον κόσμο. Αλλά εδώ δεν έχουμε τις αντιστοιχείς εκτάσεις. Που στον Καναδά δεν συγκρίνονται οι φωτιές, αλλά και πάλι αυτό το λίγο δάσος, αυτό το λίγο καλλιεργήσιμο έδαφος, να το προστατέψουμε. Να το έχουμε ψηλά στην προτεραιότητά μας, να το σεβόμαστε και να τηρούμε τα μέτρα πιστά. Είναι δύο βήματα απλά, τα οποία αν τα τηρήσουμε, θεωρώ ότι θα πάμε καλά. Βέβαια, το τελευταίο τρίμηνο, κυρία Δουλγεράκη, φτάνουμε να ανατρέψουμε όλη την περσινή χρονιά, η οποία ήταν η καλύτερη 20ετία, μέσα στις 3 μέρες.